φαλόσκαλο του πόνου. Ακούω το σπαραγμό σου και τα πάθη σου αντιλαλούνε τα δικά μου. Πόδι δεν πάτησα ποτέ μου σε καράβι. Από τις ζωγραφιές τα ξέρω μόνο και αφηγήσεις. Οι ναύτες, όταν η θάλασσα αγριεύει, παλεύουν όσο καλύτερα μπορούν για να σωθούνε. Στο τιμόνι ο ένας, άλλος τα πανιά κι άλλος αδειάζοντας το αμπάρι από τα νερά. Μα όταν του πελάγου η φουρτούνα αφηνιάζει, αφήνονται στην τύχη, στον κυμάτων τη βουλή. Έτσι κι εγώ, μέσα στα βάσανα που παραδέρνω, μένω άφωνος, παραδομένος στη σιωπή. Ένα παιδί τόσο που το σκοτώσατε. Γιατί? Πιστέψατε πως θα μπορούσε να αναστήσει την αφανισμένη πόλη. Αλλά και τώρα που όλα χάθηκαν, η πόλη έπεσε και άντρας δεν έμεινε κανένα ζωντανός. Τρομάξατε στη σκέψη ενός παιδιού μικρού, τόσο μικρού. Όταν η λογική λιποτακτή θεριεύει ο φόβος. Αγαπημένε μου, τι θάνατος φρικτός σε βρήκε. Αν πρώτα είχες γευτεί τις νιώτης τις χαρές, τον έρωτα και δύναμη θεοπρόβλητη, καλότυχο ίσως να σκέφταμε, αν με αυτά μετριέται η ευτυχία. Μα τώρα πρόφτασες μόνο να τα δεις, να καταλάβεις. Όχι όμως να τα ζήσεις και να τα χαρείς με στο δικό σου σπίτι. Κακόμοιρο, πόσο άσπλαχνα τα βράχια ξέγδαραν τα πλούσια σου μαλλιά που η μάνα σου τα χτένιζε και τα γλυκοφιλούσε εκεί που τώρα, πώς να αντέξω να το πω. Σπασμένα κόκαλα κρυφοκοιτάζουν μέσα από τις πληγές, λες και γελάει ο χάρος. Χέρια αγαπημένα σαν του πατέρα σου χιτά, πόσο άψυχα κρέμεστε από τους αρμούς και στόμα έτσι περήφανο, κλειστό για πάντα. Ψέματα μου λέγες τότε που τρύπωνες μες στο κρεβάτι μου και μου ψιθύριζες γιαγιά, όταν πεθάνεις μια μακριά πλεξίδα θα κόψω από τα μαλλιά μου και θα έρθω να τιμήσω το τάφο σου με όλους μου τους συντρόφους. Όχι εσύ, μα εγώ, γριά, χωρίς παιδιά. Πατρίδα, πρέπει να σε θάψω τόσο προώρα, τόσο άθλια νεκρό. Σα σκέφτομαι με τι λαχτάρα έτρεχες κοντά μου και εγώ σε τάιζα και σε νανούριζα στην αγκαλιά μου. Ποτέ, ποτέ πια. Τι θα έγραφε στο τάφο σου ένα στιχουργός? Κοίτεται εδώ ένα παιδί που το σκοτώσανε από φόβο.